αεροδρόμιο της Νέας Αγχιάλου δεν υπάρχει ενδιαφέρον και επίσης δεν υπάρχει ενδιαφέρον φέτος για τη φετινή χρονιά από την Ryanair, έτσι δεν είναι? Να τα πάρουμε με τη σειρά πρώτα και θεωρώ ότι το θέμα της Ryanair έχει παραξηγηθεί πάρα πολύ. Η υπόθεση Ryanair δεν είναι υπόθεση των περιφερειακών αυτοδιοικήσεων σε όλη την Ελλάδα και κατ' επέκταση δεν είναι υπόθεση ούτε της περιφέρειας Θεσσαλίας. Ήταν και είναι σε όλη την Ελλάδα, είναι ιδιωτική υπόθεση και πρωτοβουλία των Δήμων σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Η μοναδική εξαίρεση όλα αυτά τα χρόνια ήταν η Μαγνησία. Η Μαγνησία ξεκίνησε με την ομορφιακή αυτοδιοίκηση και μετά με την περιφέρεια Θεσσαλίας, όπου έτυχε η Ryanair μια γενναιόδορη υποστήριξη στο ξεκίνημα και οι πτήσεις της αναπτύχθηκαν το τελευταίο χρονικό διάστημα. Μετά όμως από τις τελευταίες επιχειρηματικές εξελίξεις της ίδιας της Ryanair, και το λέω αυτό γιατί γνωρίζουμε όλοι ότι η Ryanair έχει αυξήσει τεράστια το πτυτικό της έργο στην Ελλάδα, με Αθήνα, Θεσσαλονίκη, με Κρήτη, με Ρόδο, με Κύπρο, και αν θέλετε να το πούμε εις βάρος άλλων αεροπορικών εταιριών και δι της μοναδικής ελληνικής της Aegean, η οποιαδήποτε πρωτοβουλία της χρήσης των αεροδρομίων ανήκουν στις αεροπορικές εταιρείες, έτσι για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Η Ένωση Ξενοδόχων Μαγνησίας είχε κάνει μια πρόταση στα πρότυπα άλλων τουριστικών προορισμών και είπαμε ότι για να διαχειριστούμε τέτοια θέματα, περιπτώσεις Ryanair, περιπτώσεις High Express, περιπτώσεις άλλων εταιριών που έρχονται, να κάνουμε ένα κοινό κουρβανά, να βάλουμε όλοι τα λεφτά μέσα, όταν λέμε όλοι, και να δημιουργήσουμε τον φορέα τουριστικής προβολής. Το έχουν κάνει άλλοι προορισμοί οι οποίοι είναι πολύ πιο μπροστά από εμάς, όπως είναι η Χαλκιδική, όπως είναι η Ρόδο, η Κρήτη κτλ. Και εκεί θα μπουν όλοι οι ιδιωτικοί πρωτοβουλίες, με πρώτα τα τοπικά επιμελητήρια, με τους Δήμους, να έρχονται και να καταθέτουν των οβολών τους, ούτως ώστε να διαχειριστούμε επαγγελματικά αυτούς τους πόρους. Αυτό το όλοι το εννοούμε όλοι. Το αεροδρόμιο λοιπόν της Νέας Αγχιάλου είναι υπόθεση όλης της κεντρικής Ελλάδος. Και θεωρώ ότι η κεντρική Ελλάδα έπρεπε να το είχε αγκαλιάσει, έστω την τελευταία στιγμή, ας το αγκαλιάσει τώρα. Η αδιαφορία των φορέων είναι δεδομένο. Και μόνο οι ξενοδόχοι συμβάλλουν κατεβάζοντας τις τιμές για να αυξήσουν την επισκεψιμότητα. Ποιες είναι απόντες, εσείς πάρα πολύ καλά το γνωρίζετε από το ρεπορτάζ, ή να το επιδιώξετε το ρεπορτάζ και να δείτε θεσμούς οι οποίοι είναι απόντες. Μέχρι σήμερα λοιπόν, να λέμε την αλήθεια και να τα λέμε τα πράγματα όπως είναι, το αεροδρόμιο αυτό το στήριζε μόνο η περιφέρεια Θεσσαλίας. Κάποιες διαδικασίες όπως είναι το δημοσιοοικονομικό, όπως είναι το ελεκτικό συνέδριο, όπως είναι άλλα νούμερα που έχουν αλλάξει τα τελευταία, οι περιορισμοί των πόρων, έχουν περιορίσει τις δυνατότητες της Περιφερειακής Αρχής, η οποία κατά τα άλλα μαζί με την τοπική αυτοδιοίκηση, τουλάχιστον σε επίπεδο Μαγνησίας, μαζί με τους ιδιώτες ξενοδόχους, όσοι ακολουθούν και όποια τοπική αυτοδιοίκηση ακολουθεί, συνεχίζει έντονα τις συνέργειες, δημιουργώντας μια προώθηση και τουριστική προβολή η οποία είναι ζηλευτή και από τους υπόλοιπους. Δεν νομίζω λοιπόν ότι η πρόταση την οποία θα κάναμε όλοι, η ιδιωτική πρωτοβουλία, στην Περιφερειακή Αρχή και συγκεκριμένα στον Περιφερειάρχη τον Κώστα Βοραστό, θα ήταν αρνητική αν του λέγαμε ότι έχουμε μαζέψει 200, βάλε άλλα 200 να διαχειριστούμε κάτι τέτοια πράγματα. Αυτό δεν έχει γίνει. Τώρα, εξειδικευμένα για το αεροδρόμιο της Νέας Αγχιάλου. Το έχω πει σε ανύποπτο χρόνο. Όταν η κυρία Χρυσοβελώνη μου επιτέθηκε ότι θέλουμε να πουλήσουμε τα αεροδρόμια. Και της είχα πει τότε την κυρία Χρυσοβελώνη και άλλους βουλευτές ότι δεν θα έρθουν να τα αγοράσουν το αεροδρόμιο. Μακάρι να το παίρναν. Όχι να το αγοράσουν, συγγνώμη, να το νοικιάσουν. Μακάρι να το παίρναν. Διότι η χώρα μας, στην κρίση που βρίσκεται την οικονομική, δεν μπορεί να το διαχειριστεί το θέμα. Τώρα, ποια είναι η λύση που όπως φαίνεται δεν το έχουν πάρει, εκτός καν κάτι αλλάξει την τελευταία στιγμή, ποια είναι η λύση? Περιφέρεια και φορείς να διαχειριστούμε το αεροδρόμιο. Εσείς κάνατε ακόμη την πρόταση για τον φορέα τουριστικής προβολής, ισχύει ακόμη η πρότασή σας? Αγαπητή μου Ειρήνη, έχει περάσει τα ζήτητα.
Και ξέρετε γιατί? Διότι πρέπει να έρθει ο Δήμος Βόλου και να πει ότι εγώ βάζω 100.000. Πρέπει να έρθει ο Δήμος Ζαγοράς Μουρουσίου και να πει βάζω 30.000. Πρέπει να έρθει το επιμελητήριο να βάλει 50.000. Ωστόσο, εσείς επαναφέρατε την Δεν το πρότασή σας στο συζητάμε. τραπέζι. Δεν το συζητάμε. Και δεν σας κρύβω ότι έχω μιλήσει και με τον Περιφερειάρχη, ο οποίος, αν θέλετε, είναι τη δική μου άποψη με ποια έννοια. Κανένα πρόβλημα, το στηρίζουμε, θα βρούμε τον τρόπο να το στηρίξουμε, αλλά να βάλουν κι άλλοι. Για ποιο λόγο? Διότι δεν μπορούμε να πάμε στα 400, στα 300, στα 250 που έδινε η Περιφέρεια. Δεν μπορεί. Αν αυτό δεν γίνει πραγματικότητα, η Ryanair φεύγει, είναι γεγονός, έτσι. Όχι. Προσωπική μου άποψη, όχι. Γιατί η Ryanair είναι αεροπορική εταιρεία είναι ιδιωτική εταιρεία, οπότε θα εκτιμήσει όπως εκτίμησε και πέρυσι και 31-28 Ιανουαρίου, διότι μέχρι το 31 είναι το deadline, θα αποφασίσει τι θα κάνει. Αυτή τη στιγμή δουλεύει με ιδιωτικά κριτήρια. Τώρα, αν πάμε και τη μιλήσουμε, και όταν λέμε αν πάμε, να μιλάμε με ίσους όρους. Δηλαδή να πάμε, τι θέλετε μια προβολή, μπορούμε να σας δώσουμε 50, μπορούμε να σας δώσουμε 60, μπορεί να κρατήσετε έναν προορισμό. Οκ, να το κάνουμε. Και έχει ληφθεί πρωτοβουλία γι' αυτό. Και η Περιφέρεια το παλεύει έτσι. Δεν μπορεί όμως η Περιφέρεια ή οποιαδήποτε, δεν είναι μόνο η Περιφέρεια, οποιαδήποτε άλλη αρχή να πάει να κάνει μια σύμβαση 5 ετών που ήθελε η Ryanair, να ξεπεράσει δηλαδή τα 2 εκατομμύρια ο προϋπολογισμός, διότι το ελεκτικό συνέδριο, όπως το έκανε η Περιφέρεια και το απέρριψε, θα το απορρίψει και τώρα. Άρα λοιπόν, ας κατεβάσουμε τον πύχη, ας ψάξουμε να βρούμε ποιοι μπορούν να στηρίξουν το αεροδρόμιο. Δυστυχώς πέφτει σε εμάς, και όταν λέω σε εμάς, στους τοπικούς φορείς, δυστυχώς πρέπει να το αντιληφθούν και οι άλλες περιφέρειες, η κεντρική Ελλάδος, η περιφέρεια κεντρικής Ελλάδος, διότι πολλοί συνάδελφοι μου λένε από τη Λαμία, το χρειαζόμαστε, το χρειαζόμαστε, πώς το χρειαζόμαστε, όταν πληρώνει ο άλλος.